και οι υπόλοιποι τώρα. Η Εσμεράλδα θα παίξει λίγο πιο δυνατά, σε παρακαλώ. Δεν είναι ωραία τα παιδιά μου. Σχεδιασμού, την οποία παίζει να μην έχει ξανακάνει ποτέ κανένας στον κόσμο. Λέγεται Αρμάντο. Αυτό που θα κάνουμε. Και μετά λέγεται José Armando de Nascimentos Díaz. Πλέον αυτό. José Armando. De Nascimentos. José Armando. Η μορφή του σχεδιασμού πάει ως εξής. Θα έρθει κάποιος από εμάς, για αρχή θα το κάνω εγώ, θα πάρει μια πρόταση από εσάς, θα κάνει ένα μονόλογο. Και με βάση το τι θα ακούσει στο μονόλογο θα εμπνευστούν και θα κάνουν διάφορες σκηνές. Ανά πάσα στιγμή, οποιοδήποτε από εμάς μπορεί να ξανάρθει πάλι εδώ μπροστά, να πάρει άλλη μια πρόταση από εσάς και να κάνει ένα μονόλογο και να μας εμπνεύσει και καινούργιες σκηνές. Είμαστε έτοιμοι να το δούμε? Ναι! Καραφλός. Καραφλός. Η λέξη καραφλός μου θυμίζει τον παππού μου. Σαν πρώτη σκέψη μου έρχεται ο παππούς μου, ο οποίος είναι ένας πολύ γαμάτος τύπος και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ήταν από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που είχε πάρει αίσθηση τηλεόραση. Αυτές τις μεγάλες αρταϊτσών. Και είχαμε ενθουσιαστεί με τον αδερφό μου και θα παίζαμε PlayStation νομίζαμε, αλλά η τηλεόραση που χρησιμοποιούταν για να βλέπει φόσκολο. Οπότε φανταστείτε ήμουν από την Πάτα, σε μια επαρχιακή πόλη, να βλέπεις 40 ίντσες στη μούρη του Γιάννου Δράκου, να λέει είναι το παιδί μου, ξέρω, κάτι τέτοια εκφραστικά που λέγανε αυτοί οι σειρές, τις οποίες δεν θυμάμαι. Και μια άλλη ατάκα του παππού μου θυμάμαι συνέχεια ότι κάθε φορά που βλέπει ειδήσεις και διαφημίσεις ειδικά, βασικά ειδήσεις, είναι ότι συνέχεια φταίει το Πασόκ. Για όλα έφεγε το Πασόκ. Μπρε, κερδίσαμε την Αμερική, έφεγε το Πασόκ. Στο μπάσκετ, ξέρω. Αυτοκτόνησε ένας τύπος σε μια γέφυρα, έφεγε το Πασόκ. Για όλα έφεγε το Πασόκ και μάλιστα πάρα πολύ για τον κορόιδευα. Και του λέγω ότι ξέρεις παππού, το Πασόκ είναι γαμάτο. Ναι, άντε ρε καραγκιόζη μου, λέει, ξέρω εγώ. Κάτι άλλο μου θυμίζει η λέξη καραφλός. Είναι καλά ξέρω το Γρηγόρη, θα μας το φανεί. Είναι γυαλάδα. Και μου θυμίζει έντονη γυαλάδα που έχουν ουρανοξύστες. Αν έχετε δει, ας πούμε, σε πόλεις τύπου Μανχάταν και Καλιφόρνιες που έχουν κάτι ουρανοξύστες τεράστιους και γυαλίζουν απίστευτα. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Φυσικά! Με ζαλίζουν! Και σήκω πάνω, θέλω να δω τηλεόραση! Αμάρα παππού! Βάλε λίγο αντένα! Ώστε θες να πεις! Βίρνα! Ότι οι απαγωγείς ζητήσαν λίτρα. Ναι. Κοίτα με στα μάτια και πες μου το. Ρε παππού, πάλι φόσκολο θα... Πρόσεξε το χρήσιμο σημείο! Πρόσεξε το τώρα, θα μου το πει! Κοίτα με στα μάτια, Βίρνα! Και πες το μου. Τι ηθοποιία είναι αυτή, παιδί! Θα σε πιάσω στα μάτια και θα σου πω το εξής. Είναι δύσκολο για μένα αυτό που θα κάνω αυτή τη στιγμή. Θα το πει!
ρυθμίσεις. Έλα, μην κλαις, έλα εδώ. Ρε θα μου πάρει φόσκολα μου. Πετάμε στα 17.000 πόδια, είμαι ο πιλότος Γιάννης Παπαρούσης. Σας ευχόμαστε μια ξεκούραστη κάθοδο και τα ευχαριστούμε που προτιμήσατε τις αεροπορικές μου γραμμές. Γεια σας. Κύριε πιλότα, Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα αφήσω εδώ, πάνω στο τεμπέλι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, ναι. γελάσαμε. Είναι χειμωνίστρα η δουλειά του. Είναι πολύ σημαντικό να κάτσει γιατί θα περάσουν πάνω από ψηλά κτίρια τώρα και να κάνουν turbulence. Μιλάει τεχνικούς όρους, τώρα Turbulence. εγώ παστίτσια παίρνω. Ξαφνικά πέφτουν σε κενό αέρος. Turbulence, πω, ναι. Το παστίτσιο, πάει το παστίτσιο. Ναι, turbulence. Δώσε μου turbulence, είμαι για τέτοιο γεννημένα turbulence. Ναι ρε φίλε, πω. Ένας αμοξύστης. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε εδώ πέρα, στο Μανχάταν, όπου έπεσε το Boeing 747 Παύλα 500. Μια τραγωδία απίστευτη. Είμαστε εδώ με έναν κύριο, ο οποίος είναι μάλλον ρεπουμπλικάνος. Πείτε μας, τι έχετε να πείτε, τι είδατε? Εγώ είδα αεροπλάνα να πέφτουνε. Πολλά αεροπλάνα. Εξελίξεις! Δεν ήταν ένα, ήταν πολλά αεροπλάνα. Πείτε. Όπως είπε και ο κύριος, εγώ είμαι Έλληνας, δεν ξέρω άμα φαίνεται. Και έχουμε και έναν Έλληνα και κύριοι. Απίστευτο. Το Πασόκ φταίει για όλα. Τη ζωή. Τόσα χρόνια Πασόκ. Αποκαλύψεις στην τραγωδία. Να κυκλώματα υπηρετήσεων και τα κομματόσκυλα και εδώ δράσανε. Η γυναίκα μου. Εσείς τι είδατε, πείτε μας. Γεια σου κύριε Σούλα, έχω φτιάξει ένα μάσκινα σήμερα. Φοβερή αγροτική απώλεια κατά μάσκινα. Μεγάλη καταστροφή. Το Πασόκ φταίει για όλα. Πάντα όλα. Ο πράσινος ο ήλιος φταίει. Το Πασόκ. Πάμε με αυτό. Ω, ρε φίλε, αυτός ο ουρανοξύστης είναι πολύ ψηλά. Ω, τι τρελά ρεύματα. Να φτάσουμε, ρε. Ο καθαρχητάμεων. Ωραίο παιδό. Δεν μ' άφησες να δω το σύριαλ. Έχω αγοράσει καινούργια τηλεόραση. Τόσο καιρό αυτό το καινούργιο το σύριαλ που παίζει. Ωραίο παιδό. Κυρίες και κύριοι, μόνος είστε, ναι. Εδώ είμαι στην καινούργια τηλεόραση LCD40. Μόλις βγήκε. Πρώτη στην Ελλάδα. Μόνο εγώ θα την έχω. Είναι πράγματι, θα είστε ο μόνος που θα την έχετε. Για εσάς θα σας κάνουμε εντύπωση 20%. Εγώ θέλω να την έχω μόνο εγώ. Αυτό θέλω. Ωραία. Τότε θα φροντίσετε να πάρετε και την άλλη τηλεόραση που είναι το δίδυμο ρεφάκι της. Θα τα έχετε μόνο εσείς στην Ελλάδα. Αγάπη μου, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτή εκεί η LCD40, παύλα κάπα. Μου αρέσει πάρα πολύ, μου την πάρεις. Στους πελάτες. Να μου την πάρεις. Γεια σας. Γεια σας. Εδώ, καινούργια τηλεόραση LCD40, η πρώτη στην Ελλάδα.
Κυβέρνο. Δεν μου την πάρεις. Μετρητά. Αυτός πρέπει κι άλλο. Πάντα. Ωραία, είναι 800 ευρώ η μία. Και επειδή έχουμε δύο, 1500 για εσάς. Να τις πάρουμε και τις δύο. Πρόσφορα. Να βάλουμε μία εκεί και μία πάνω. Άμα βαριέμαι, κάνω έτσι. Να παίξει και πράγμα. Ναι. 2.000. Ναι. 2.000 όπου ο Δική καιρός. σας. Δική σας τηλεόραση. Πάρτε ήδη. Πάρτε το όπως είναι. Τζακ! Α, Με παίρνει θα τη στο τηλεόραση. νιώσω. Τι θες ρε γυναίκα? Έλα, άντρα μου, βάλτε την εδώ στην άκρη. Έλα λίγο ακόμα, το έχεις. Πρόσεχε, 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 πρόσεχε. Ωραίο το κουτάκι. Για να το δούμε πώς είναι μέσα. Έλα, λιπομονώ, λιπομονώ. Βγάλτε από μέσα, έλα, βγάλτε να. Πάτε και την πρίζα. Έλα, θα αρχίσει και σκοράλα σε λίγο, έλα. Ωραία, Πήγα να πω την άλλη. Ωραία. γρήγορα περνάει η ώρα, θα κρατήσει, θα κάνει κάτι, θα αρχίσει η Μιράντα, θα το Αρμάντο. Έχει μείνει μόνο 2 λεπτά. Πού ήτανε τώρα, δεν θυμάμαι, στο Μέγκα ήτανε. Α, αρχίζει η Εσμεράλτα. Esmeralda, José, mi amor, mi amor. y solo quiero arbitrar. Mi amor, mi amor, Όσο. mi amor. Του λέει, No more, no more. τέτοια εκδόση αγάπης. Please. Δεν αντέχουν τον κρυφό τους έρωτα. Για να μην το Και- πολύ. Το βάζω στο σίλια. Esmeralda, aspiro mi corazón javiendo. Κάτσε ρε γυναίκα, αυτό είναι που έχει και αλλάζει χώρες. Για πάω στα ρώσικα μία να δω πώς είναι, γιατί ξέρω. До свидания, господа. Да. Λέει την αγαπάει τώρα. Водка, водка хорошего. Водка. Αγαπάει πάρα πολύ, πάρα πολύ. О, что? Esmeralda, Бучуа. Λοιπόν, θέλουμε μια άλλη λέξη. Πείτε μου μια λέξη που σας έκρυψε στο μυαλό. Κέτσα. Γεια. Πατρία. Πατρία, μπούρτσα. Ακουαρέλα. Θα πάρω την κέτσα που άφησα πρώτη. Η κέτσα μου θυμίζει τα μπέργκερ. Είναι γαμάτο που ένα άλλο αντικείμενο μου θυμίζει ένα άλλο. Δηλαδή η κέτσα δεν έχει αξία, πάει κατευθείαν στα μπέργκερ. Μου θυμίζει παλιές καλές εποχές που ήμουν τριπλάσιος. Σε κιλά που πηγαίναμε McDonald's με φίλους μου, τρώγαμε 7 μπέργκερ, 8 μέχρι να πεθάνουμε εκεί. Ενώ ξέραμε ότι είναι φούλα ανθυγινά. Και θυμάμαι, ήμουνα με έναν φίλο μου μια μέρα και είχε πάρει 3 μπέργκερ. Και ξαφνικά βρίσκει ένα μπέργκερ σε ένα άλλο τραπέζι, το παίρνει, το τρώει. Βρίσκει ένα άλλο μπέργκερ κάτω, δεν θυμάμαι, χωρίς πλάκα, και βρήκε ο κύριος και ξαφνικά τρώει 7 μπέργκερ ενώ έχει αγοράσει 3. Τώρα είναι και θάνατο στα φαγητά, θα είχαν και αρρώσει, ξέρω ότι θα είχαν πάρει.
Τα είχα βουτήξει και εδώ σε σκύλους με λέπρες, δεν γνωρίζω. Ζή, δεν θα έλεγα ότι είναι και οκ. Κάπου θα τον πείραξε, λίγο εδώ πέρα. Μετά η κίτσα μου θυμίζει το αίμα, εντάξει κλασικά που ρίχνεις κέτσαπ αντί για ψεύτικο αίμα. Και αυτά, ευχαριστώ. Να μου πήρες τα κρεατσής. Φυσικά. Δεν πεινάω πολύ σήμερα. Αυτό είναι δικά σου, αυτό είναι το δικό μου. Άνοιξε και τρώγε. Ατελείωτη γεύση. Ρε, μην βιάζεσαι, δεν τελειώνει ρε. Έχει κι άλλα. Τα έφαγα. Καλά ήταν, αλλά πεινάω, έχω μια λιγούρα. Έχει εκεί πέρα κάτι πατάτες και ένα μισοφαγωμένο. Γεια σας αγαπημένοι μου πελάτες. Γεια σας. Έφαγα το καινούριο Big Pan. Θα το δοκιμάσουμε να δούμε είναι καλό. Βεβαίως, βεβαίως. Φέρτε το. Ορίστε. Και τι άλλο θέλετε, να ξέρετε. Τα παίρνετε το δίπλα τραπέζι. Ευχαριστούμε. Πιάστε την κέτσα την ανοιγμένη και τη μουστάρδα. Ρίξε και σε μένα λίγο, ρε. Άνοιξε. Εντάξει, εντάξει. Λίγο λιγμένη. Άσε από εδώ. Ωραία φίλε. Το μοσχάρι τα σπάει. Πολύ καλό, Να δούμε ότι θα γυρίσουμε σπίτι. Θα έχουμε πάρει για πλάκα 5 κιλά. Άνετα. Πάμε στο σπίτι τους. Σκάσει. Το χαλί πρόσεχε. Μην το κρατήσουμε γιατί όπως έχουμε γίνει χοντροί θα το λιώσουμε. Λιωμένο είναι, ρε. Από το κυνήγι το είχα πάρει, αγριογούρουν. Το θυμάμαι ρε, αφού εγώ τα έφαγα. Αυτά θα κάνουμε να χωνέψουμε εν 3 ώρες. 3 ώρες μετά. Θα πας κανένα μπέργκερ. Είμαι έτοιμος για τη σκηνή του θανάτου. Don Juan! Πρέπει να θυμηθώ τις ατάκες μου, μισό. Έχω σε αρμάτο. Καστελά. Μου σε βρήκα νέγα μου. Πάντα καραγκιόζου, ναι. Πάμε ξανά. Μισό, μακιγιάζ. Φτάνει. Έλα, είμαστε και δεύτερη ηθοποιή. Καστελάνο, σε πρίζω. Όχι. Όχι. Αμπηγές! Αμπίγια ρε με. Καστελάνο, θα σας φάξω καραγκιόζι. Κλινκ, κλινκ. Μια καθυστέρηση. Κλινκ, κλινκ. Δικιά μου είναι. Δεν την πάρεις ποτέ. Χα! Θα πεθάνεις! Γιατί είμαι ο Πάλι σε σατάκι σου. Μπούμαν! Μπουμανάρισεν! Φτάνει, παιδί μου, φτάνει. Και στο πόδι. Φτάνει, εντάξει, πάμε. Καστελάνο, θα πεθάνεις. Don Juan! Παράδοσου. Ω, η σούλα είναι δική μου σούλα.
άλλο σήμερα. Τι σκοπεύεις να κάνεις? Έχω άλλες 9 σαν και σένα. Τη γούλα, τη σούλα, τη μούλα, τη χούλα και το κακό είναι απάντημα. Θέλω κάτι άλλο. Έχω άλλες 10 σαν και σένα. Και όχι τις... Ένας μονοπούτσος χωράει στο στούντιο. Αν θέλετε να παραγγείλετε πρέπει να έρθω από εδώ. Να, συγγνώμη και πίσω το μενού λίγο. Τι θα θέλατε? Μόνο κέτσαπ έχετε πρώτο μάλλον. Δεν ξέρω τι να διαλέξω. Κέτσαπ. Έχουμε κέτσαπ, κέτσαπ και κέτσαπ. Σας έχουν πει ότι η κέτσαπ είναι για το πούτσο μόνη της και ότι χρειάζεται πέτεια. Ναι, δεν είσαι ο πρώτος. Χαχα, τι αστείο. Έλα πάρε μια κέτσαπ να τελειώνουμε να πάρουμε, έλα. Ωραία, θέλω μια κέτσαπ μουστάρα. Πάρε μια κέτσαπ, πάρε μια μουστάρα. 9 ευρώ. Βάλω στην Ιταλική μηχανή. Έλα, εκεί είναι, ξέρεις. Ο πάνω ανοίγει εκεί, έτσι δεν βάλω μέσα. Ωραία, πάρτε και ένα σου, ξέρεις. Έλα, γιώμα. Γεια σας. Γεια σας. Ένα κλάψα την τσακούλα θέλω. Ωραία, έχω εδώ την κέτσα, εδώ την μουστάρδα, εδώ έχω τα ψωμιά, έχω μια κατσίκα από πίσω, τις φάζεις, περιμένεις να φτιάξεις το κρέας και είναι έτοιμο. Η γαλομηχανή που είναι? Η γαλομηχανή, έχω εδώ πέρα κατσαβίδια, έχω εδώ πέρα βίδες, έχω εδώ πέρα το manual για την γαλομηχανή. Μαγί. Σήμερα θα μαγειρέψεις εσύ. Ωραία. Έχω εδώ πέρα την κατσαρόλα, έχω εδώ πέρα ένα ποτήρι νερό. Κάτω. Πάει εσύ μου είπες ότι θα μου μαγειρέψεις. Τόσα χρόνια. Την προηγούμενη φορά μου φέρες τον Τάκη και λες να ο Τάκης, να το κρεβάτι. Θα χρειαστούμε μια ακόμα λέξη, οπότε θέλω να βρει την πρώτη λέξη που έχετε από το μυαλό, από το γράμμα λάμδα. Λευτέρη, λαμπάδα. Λούτσος. Λαμπάδα, λούτσος, λευτέρη, λαμπάδα. Λεύκομα. Λευτιμιλού. Λεύκομα. Οκ, θα πάρω το λεύκομα, αν και δεν μου θυμίζει απολύτως τίποτα. Αυτό που έχω να πω για το λεύκομα είναι ότι θυμάμαι όταν ήμουν στο σχολείο, έτσι, στο δημοτικό, που ήταν όλα τα κοριτσάκια που ασχολιόντουσαν με το λεύκομα και μάλιστα τα φέρνανε και στο σχολείο πολλές φορές. Και διαβάζανε η μία στην άλλη ότι μαλακίες είχαν γράψει. Και πραγματικά είναι αλήθεια αυτό, ότι εγώ και κάτι άλλα παιδιά ήμασταν τόσο πολύ κάφροι. Αυτά πρώτα τα κοροϊδεύαμε, αλλά τα κοροϊδεύαμε λόγω μάλλον ασχετοσύνης. Γιατί εμείς δεν μπορούσαμε να γράψουμε πραγματικά ούτε μία πρόταση η οποία να περιέχει έτσι μέσα κάποιο συναίσθημα. Μπορούσα να γράψω μια πρόταση ότι για τον Παναθηναϊκό που κέρδισε 5-0. Εκεί ναι, αλλά μια πρόταση που να περιέχει έτσι κάποια συναισθήματα αγάπης ή χαράς, ή λατρείας, ή πάθους, ή λύπης. Αυτό δεν μπορούσαμε να το κάνουμε ποτέ. Το θυμάμαι πάρα πολύ έντονα, ακριβώς γιατί άλλαξε. Μετά από περίπου, ξέρω εγώ, 15-20 χρόνια, από τα 5 στα 20-25. Ναι, και το ξέρω τώρα εσείς οι γυναίκες τι κάνετε. Τι γλυκό άλλαξε. Και από σκληρός και άγριος έγινε ένας ελεύθερος. Αλλά αυτό δεν ισχύουνε. Δεν ισχύουνε. Γιατί ακόμα εξακολουθώ να κοροϊδεύω τα λευκόματα. Έχω εγώ τα κλειδιά σου. Και τα κοροϊδεύω. Αυτά είναι λευκόματα, αφού δεν ήταν λευκά, ήταν ολογραμμένα
5-0 ο Παναθηναϊκός. Ο δάσκαλος γιατί χόρεψες, Μπέκη? Είναι το μάθημα χορού, δηλαδή. Είναι στο μάθημα χορού. Απλά εμείς βαριόμαστε. Εδώ γράφω, θες να σου πω τι έγραψα, θα σου πω. Ω ηλιοβασίλεμα που ανεβαίνεις και κατεβαίνεις. Ω σελήνη που κλείνεις και ανοίγεις. Ω! Πάυση! Αυτά θα τα γράφει ένας άντρας. Πάμε να δούμε τι θα γράφει μια γυναίκα. Λέει. Ω ηλιοβασίλεμα που σε θέλω αγκαλιά μου πάντα. Ω σελήνη! Σελήνη, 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 σελήνη. Σ' αγαπώ. Υπογραφή εγώ. Ζήλα, δηλαδή. Εσύ τι είσαι αρχή, μικρέ? 2005. Η Πανάθα το πήρε. Δεν έχω ακούσει ποτέ κάτι τόσο βαθύ. Όλα μου τα λευκόματα είναι 0. Σε αυτό το έγραψες. Αυτό με τον Παναθηναϊκό και το 5-0 το 2005. Έτσι για Πανάθα. Πώς δεν θέλεις. Ναι, είναι αλήθεια. Δεν μπορώ να εκφράσω τίποτα απολύτως. Μόνο τα πέρατα μου! Το είναι η φωνή μου. Δεν ξέρω αν έχω πρόβλημα. Εγώ αισθάνομαι ότι είμαι εντάξει. Αλλά όλοι μου λένε ότι θα πρέπει να ανοίξω λίγο. Τα πράτα μου! Μια χαρά είσαι, κούκλα μου. Αχ, είσαι τόσο γλυκιά. Με συγκίνησες. Έλα, σταμάτα, σταμάτα. Πάμε πες. Κοριτσάκι μου, είσαι πολύ τρυφερούλικο. Α, ευχαριστώ πολύ, κύριε Νόντα. Να είστε καλά. Καλά είμαι τώρα που σε πιάνω. Κοριτσάρα μου, Ναι. γαμώ το Πασόκ και εσένα μαζί. Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Πες το! Με ένα φίλι... 2 φιλιά. Δεν τρία. Έχω τις ερωτικές εξετάσεις. Έχεις λεύκομα. Τζέι, τι θα πεθάνουμε! Το άκουσα. Έχεις λεύκομα. Είναι ανίατο που έχεις. Είναι λεύκομα 2. Εκεί που είναι τα πιο σκοτεινά Όλοι μαζί μέρη. το έχουμε, μωρέ, αφού είμαστε σιαμαίοι. Το έχεις. Εσύ το έχεις στο δεξί χέρι. Εσύ στο δεξί χέρι. Και εγώ στην καρδιά. Ναι. Εκεί θα καταλήξω. Γαμώ το νοσοκομείο, γαμώ το πάλι μαζί. Έχεις άλλο νοσοκόμο. Η θεραπεία Πώς θα κρατήσει και θα καταφέρουμε. είναι αμύατη η ασθένεια. Παρ' όλα αυτά υπάρχει κάτι που μπορεί να σε κάνει και σου κάνει. Τι! Υπάρχει μόνο ένα βότανο στον Ισημερινό
έχουμε έρθει από την άλλη άκρη του κόσμου. Για το βότανο. Το σημαντικό. Μόνο αυτά προλάβαμε να μάθουμε. Το κέριο. Το βότανο το K2 εννοείται. Ναι, αυτό. Συνδυασμένο με το ω3. Την καρδιά μου! Χάμαμε με το λεύκο νομίζω. Θα μείνει οι δυο σας, αν δεν κάνουμε γρήγορα. Έλα και τώρα κάνει κάτι. Φύλακος είναι! Εντάξει τώρα! Είχα σπουδάσει γιατρός απλά τα παράτηση στη μέση. Η αιτιολόγησή σου με πεθαίνει. Θέλατε το K7. Εδώ είναι στη δεξιά μας. Ωραία, πιείτε το. Τέλειωσε. Αδερφέ! Είναι σκηνικό να βλέπεις ότι με πεθαίνει μπροστά σου. Με πεθαίνει δίπλα μου. Τώρα πώς το βλέπεις είναι σχετικά σήμερα. Παρ' όλα αυτά, εσείς οι δύο που μείνατε, θέλω να δωρήσετε τα όργανα σας στην επιστήμη, να κάνουμε έρευνες και να βρούμε ένα φάρμακο καλύτερο από το κάτω. Ωραία, θα δωρήσουμε το 1/3. Το έχουμε έτοιμο. Ναι. Να το. Απλά θα πρέπει λίγο να το αποχωρήσετε. Μουσική. Χωρίς μουσική. Κάνει αίμα μπόλικο. Εδώ τα καλά, Μπέργκερ.